καλύτερα. Εμείς επολεμήσαμε για να έχετε το ψωμί και τα γράμματα που δεν είχαμε. Για να μην χρειάζεστε θάματα για να ζήσετε ζωή ανθρωπινή. Σήκω ρε πλέσσα και τα βοήτα. Αφήστε το δικό μας τον αγώνα και κοιτάτε το δικό σας. Πού είναι η Τρίτη του Σεπτέμβρη? Πού είναι το σύνταγμά σας? Πούσο ρε καλαϊστό, πλέσσα Αντρούτσο, έπα μπροστά γεροπλάπουτα. Αμπράβο, παίξτε μας ένα τραγούδι.
Διονύσιε, ξεχάσεις όλοι οι παραγγελιές μας δώσανε. Εγώ θέλω παιδί βασιλιά δικό μας. Τελεία και παύλα. Θα βρούμε τον πελά μας. Θα τους κουρελέψουμε. Να πούμε ότι δεν βρήκαμε ευρωπαϊκών και πήραμε ελληνικών. Ξέρετε τον βουλευτό, και έτσι που μας το λένε ομένοι. Ποιος τρανιέρος στην τόπη θα τολμήσει να πάει κόντρα στη βολοντά του λαού. Ζήτω ο λαός! Ζήτω! Και τώρα τον βουλευτό, ας pensάρουμε ποιον να διαλέξουμε. Η πρώτη, πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Εκείνος που κάνει για βασιλέας των Ελλήνων μπορεί να είναι και ένας από εμάς. Φτάνει από διέλειπη να ανοίξουν καλά τα στραβά της και να το παραδεχτούν. Φτάνει να έχει μάτια για να είναι. Λαμπρά, ας προχωρήσουμε λοιπόν στην εκλογή. Εγώ τον βουλευτό, θα σας πω την παρόλα μου, ναι να σκέτα. Διαλέξτε με για βασιλιά και με τον Άγιο. Ηρεμία, καρδούλες μου. Κύριε Παναγιώργο, η σειρά σας. Ποιος από εσάς ρε ζαγάρια ξέρει από κουπάδια καλύτερα από μένα. Ο λαός του κουπάδι δεν είναι. Μόνο εγώ ξέρω να τον αρμεύω, να τον κουρεύω, να τον πλώσω, να τον αφράσω. Καρδούλες μου, καρδούλες μου. Κύριε Μορφωνιέ, η σειρά σας. Θα επιμείνω στο ίδιο. Όποιος έχει μάτια, ας με δει. Κύριε Σάμπρακα, Προτιμώ τελευταίο. εδώ θα σας μιλήσω εγώ. Καρδούλες μου, όχι πως θέλω το πενευτό, αλλά ποιος από εσάς είδε κι άκουσε στη ζωή πιο πολλά από μένα, ποιος από εσάς ξέρει την ιστορία που δεν γράφηκε, δεν γράφεται και δεν θα γραφτεί ποτέ, όταν καρδούλες μου. Ο ένας στο μακρύ του κι άλλος στο κοντρό του, όσοι εδώ και μη παρέκει. Η πρόσουλη στη σειρά, να πάμε να διαλέξουμε βασιλιά παιδί δικό μας. Το καλύτερα ένα ξένο παρά σαν ζαγάρι σαν τσελόπου σας. Γιατί δεν δηλαδή μωρέ νιωράτε, να έχουμε σε ένα τέλειο βασιλιά στο παλάτσο, να είμαστε ρετίκολοι της οικουμένης, ακόμα και τον Καραγκιόζη τον προτιμώ του λόγου σου. Και άμα τι εγώ δεν προτιμώ από σένα, Είστε με τα σκαλά σας καρδούλες μου, και από σένα. τον Καραγκιόζ από μένα. Μην είστε κι εσύ καλύτερος του μέρα να αποκλείστε. Αν είναι μία φορά καλύτερός μου, είναι 10 φορές καλύτερός σας. Παλιόβλακη και λεπτανήσι. Δεν μου λες αγόρι, βάνεις και εμένα μαζί. Όλους σας αστείωτοι άνθρωποι, παρά να έχω απέντη κανέναν από εσάς, ψηφίσω κι εγώ τον Καραγκιόζ. Το ίσως κι εγώ. Και εγώ. Ουί. Άρα που διαλέγουμε τον Καραγκιόζο. Όχι! Πώς όχι μωρέ κουζουλή, εφόσον διαφωνούμε σε εκείνο που θέμε και συμφωνάμε στο αντίθετο, πάμε να πει ότι διαλέξαμε τον Καραγκιόζο. Εσείς κατοάσατε την εκλογή. Τώρα που έγινε έγινε παρακάτω. Τώρα εσείς, κύριε Παναγιώργο, που είστε το μεγαλύτερος, πρέπει να γίνετε. Είναι σαν υψιός του σωτόπου. Γυναίκα, κρύψαμε! Είχε
Πάσε λόγους να τα φέρεις. Για έλα να μου ξεπουλώσεις τα αυτή. Άλλο να εσύ άστο. Πάρε Γιώργο, πάσε λόγους να φέρεις τα καπέλα. Τι λες ρε, Σαντάκ. Συναμένο λείψανο. Σιγά Παρκούλη, μια ερώτηση κάναμε. Και μπράβο έτσι. Λαόλοι περίφημοι. Να λέτε όσοι, να βάλατε κιόλας. Ζήτω το ξύλο. Είμαι πολύ συγκινημένη. Δώσε μου το χέρι σου. Γιατί? Κάνε έτσι το ξερό σου, συνόδευσέ με μέσα. Εγώ γιατί να, έκανα στον δρόμο. Μάθε να φέρεις βασιλικά. Έτσι τζάμπα, ακόμη δεν είδαμε ψίχουλο. Τι έγινε ρε πεσεβέγια, δεν ξέρεις τι να με βλέπετε. Θεός φυλάξει την ευελιγέκα μας, που βουλευτημένη μας έχει ξεχάσει ό,τι μένει. Τότε σου κι αν δεν ξέρεις τι ωραία. Μας είπες αγγλικό τούμπουλο μου. Νομίζω μου τι ήφιες. Πάω και έρχομαι ωραία. Τώρα όλοι οι φίλοι, Άγγλοι, Ρούσοι, Γάλλοι, Αυστριακοί, Τούρκοι και Ρωμοί. Τουρλού, τουρλού. Πάω και έρχομαι. Και ποιο καλό αεράκι σας έφερε σήμερα εδώ, να. Φωνές σας ρε πεζεβέγια. Βασιλέα Καραγκιόζο κάνετε ρε. Αυτό ξεβράκωτο. Αυτό ξυπόλυτο. Αυτό πιναλαίο. Αυτό δανμένο σκύλο. Δικό σας μπαϊράκι σηκώνετε ρε. Όχι, μαντάκια, όχι. Έτσι μπρίχα. Ξέρω καλά σας. Ρε διάου πεζεβέγια. Δεν ξεγελάτε εσείς εμένα. Σε γνωρίζω αυτό το ξύλο. Θα με φάει το φίλι. Και τι να σου κάνω, καλούλα μου. Εσείς δρόμο ρε πεζεβέγια. Βασιλέα Ευρωπαίου να βρείτε. Και όχι δικό σας. Για ούσε των σοφρών. Ακούσατε. Έτσι λοιπόν κυρίες και κύριοι, έφεραμε ένα καινούριο βασιλιά. Ευρωπαϊκό βεβαίως και σύντοχρόνων πολίτευο. Αποκτήσαμε διάδοχο πρίγκιπες Αφρικούς που λαχταρούσαν το βάπτισμα του πυρός. Αποκτήσαμε επίσης μια βλαχοαστική άκουσα τάξη που ήθελε να στενοδρομήσει τη μέση στο δικό της τρίγα. Γυάλισαν τα κουμπιά, γυάλισαν τα γαλόνια και πήγανε περίπου με τα κανόνια. Δηλαδή για τον πόλεμο του 97, ή της Μελούνας, ή του Έσχους ή του Χανβά. Έχει όπως βλέπετε πολλά ονόματα για να μπορεί να κρύβεται. Κοπιάστε κυρίες και κύριοι, κοπιάστε. Εδώ η θαυματουργή σκόνη για τα δόντια. Θεραπεύει τα ούλα, θεραπεύει τις κουφάλες, τα αποστήματα. Η βασιλική οδόσκονη Μοντεφιόρη εγγυάται το μέλλον σας και την επαγγελματική σας πρόοδο. Κοπιάστε κυριέ μου, η δοκιμή είναι δωρεάν. Κοπιάστε κυριέ μου, μια δοκιμή και μόνο θα σας πείσει. Άλλη φορά. Έλα μπράβο. Το στέναξες λίγα στη μέση. Βέβαια. Άντε να το τελειώνουμε γιατί θέλω να σου παραγγείλω άλλα δύο. Και άλλα δύο. Ναι, θέλω να έχω να αλλάζω. Εκεί στο μέτωπο θα έχει σκόνη και όσο να είναι μπορεί και να υδρώνω. Γι' αυτό θέλω να έχω να αλλάζω. Μάλιστα. Άσε που θα είναι κοντά και στον αρχιστράνιο ο διάδοχο. Είναι κι αυτός πολύ κομψός. Μοιάζουμε. Θέλω μέση. Θα έχετε παχύ. Στο μέτωπο θα δυνατήσω. Μα θα γίνει πραγματικά πόλεμο. Εκεί τσαμπαραγόμαστε. Άλλοι αυτοί θα είμαστε. Άλλωστε η Ελλάδα πρέπει να μεγαλώσει. Δεν χωράμε. Να σπιτιούμε. Μα είμαστε έτοιμοι για πόλεμο. Τι σου λέω. Για να σηκώσετε λίγο τα χέρια. Και τα δύο. Και τα δύο. Και τώρα κυρίες και κύριοι, ανοίγουμε το σακουλάκι και βάζουμε τη βασιλική οδόσκονη Μοντεφιόρη μέσα στο ποτήρι. Τη διαλύουμε με ένα κοινό κουταλάκι. Ορίστε, το νερό πήρε αυτό το ωραίο πισινή χρώμα. Βάζουμε μικρές βουλές στο στόμα και μπουρμπουλίζουμε τα δόντια μας πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάρτε όλοι με 20 λεπτά. Για τους ηρωικούς μας στρατιώτες όμως, μόνο 15 λεπτά. Ο πόλεμος άρχισε κυρίες και κύριοι. Τα ελληνικά αντάρτικα σώματα εισέβαλαν στη σκλαβωμένη χώρα Θεσσαλία. Ο αρχιστράτηγος διάδοχος βρίσκεται ήδη στη Λάρισα. Ετοιμάστε τα δόντια σας. Ετοιμάστε το χαμόγελο της επιτυχίας. Ασημάκι μου άκουσες, μπήκαμε στη Λαμία. Όχι στη Λαμία.
Φρόσο, μιλάμε, την είχαμε. Δεν μου το είχες πει. Όλα τα ευχαριστώ που τα κρύβεις. Και τώρα που βρήκα μας μάλιστα στη Λάρισα. Ωραία, και τη Λάρισα την είχαμε. Ιδέα δεν είχα. Και τώρα που πήγα μας μάκι μου. Στη Βόρεια Θεσσαλία. Αλήθεια, αυτό είναι πολύ συγκινητικό. Πώς πάει στο Λύσου, την αγάζεσαι? Ακόμη. Πότε θα την καζώσετε? Κι εγώ να πω κάτι πολύ κομψό για τον αποχαιρετισμό μας. Και πώς μου πάει! Η μοδίστρα έλεγε ξανά, έλεγε είστε κούκλα, κούκλα. Άμα σας δει έτσι ο κύριος, δεν θα θέλει να πάει στον πόλεμο. Θα ξεχάσει για Σοφιά, για Σαφιλούπολη και όλα. Μα δεν ξέρεις τι τρέλα σου πάει. Να ράψει και μια θερινή στολή για το καλοκαίρι. Μα δεν έκανε κατήσει τόσο πολύ ο πόλεμος. Βέβαια, αφού όλοι ράψαν θερινές στολές. Πού είναι τα γαλόνια? Πάθαινε ωραία και αυτά. Να του βάλετε πολλά και όλα χρυσά. Να μην σκεφτείτε καθόλου τα έξοδα. Πρέπει να σε προσέξει ο διάδοχος Κωνσταντίνος. Ξέρεις πόσο πολύ σημασία δίνει στο ντύσιμο. Ωραία, με αυτό εντάξει. Και το άλλο τι κάνουν. Αυτοί οι αριστοκράτες και οικότητες τον έχουν ζώσει έτσι. Και του μιλάνε όλο εγγλέζικα, γαλλικά, γερμανικά. Άντε να ανοίξεις τρύπα να περάσεις. Αφού είπα μας μάκι μου, θα γίνεις και εσύ ακιόμοιος. Πώς ρε Φρόσο, αφού δεν είχα αριστοκράτη στην οικογένειά μου. Θέλω να μου έχεις εμπιστοσύνη. Διπλά τα ευχάριστα νέα, κυρίες και κύριοι. Διπλά. Ο ελληνικός στρατός υπό τον αρχιστράτη τον διάδοχο κατήκα και νίκη περηφανή εναντίον των Οθωμανών. Ετοιμαστείτε για το χαμόγελο της νίκης. Μόνο με 20 λεπτά αποκτάτε τα δόντια των Άγγλων, των Γάλλων, των Ιταλών, των Γερμανών, των Ρώσων. Περάστε! Ο προπόπους σας, μάκι μου, τι δουλειά έκανε? Βαρκάρης. Καΐκι είχε. Βάρκα. Αν είχε πανί, ήταν καΐκι, όχι βάρκα. Μπορεί και να έχει πανί. Άρα ο προπάπους σου είχε ένα πλοίο. Καεί. Το καΐκι που δεν έχετε πλοίο, μάκι μου. Μήπως είχε δύο? Είχε. Δηλαδή άμα βούλιαξε το πρώτο, έφτιαξε άλλο. Τα βλέπεις. Μα είναι πει ότι είχε δύο πλοία. Μήπως βούλιαξε και το δεύτερο? Α, όχι, δεν βούλιαξε. Κάηκε στο κανάλι και σκάρας άλλο. Το ίδιο κάνει. Δηλαδή, ο προπάπους σου είχε τρία πλοία. Πάει να πει, ήταν καραβοκύρης, όχι καητσής. Πλειοκτήτης, εφοπλιστής. Λες το δροσάκι. Ζωτιεχέρο και όσιο. Και εξάλλου, εκείνος ήταν που βρήκε μισοπληγμένο εκείνο το τελαβιλιέ και τον έσωσε. Α, δεν ξέρω τι ακτώσεις. Αποκλείεται να μην ήταν. Πού το βγάλεις αυτό? Φαίνεται. Και πού τον βρήκε μισοπληγμένο? Α, λένε ότι το είναι ναυαγός στο πέλαγος. Τρέλα. Και τι τον έκανε? Λένε το πήγε στο χάρι. Κι άμα έμαθε πώς ήταν ο κόντης τελαβιλιέ του είπε. Σαν το σπίτι σας, κύριε Κόντε, φάτε, πιείτε όλα στη διάθεσή σας. Τότε το τελαβιλιέ δεν θα άκουσε που το πάτησε. Όταν έρθετε στη Γαλλία και το οικοδομικό, ο πύχος μου στη διάθεσή σας. Θα τα έπανε αυτά. Τι αυτά? Ο προπόπους σας, μάκι μου, πόσο χρονών ήταν άμα έγιναν όλα αυτά? Δεν έχω ιδέα. Ανενέως, για να μπορεί να κουβαλήσει ολόκληρο μεσοπληγμένο. Άρα, προηγιές θα ήταν 9. Θα ήταν. Δηλαδή, αν ο προπόπους ήταν 30 χρονών, η προηγιά του θα ήταν το πολύ 15 χρονών. Πόσο μικρή. Τότε τις παντρεύανε μικρές. Ύστερα. Δεν σκέψεις τώρα. Ο Κόντες, ύστερα από τέτοια εξάντληση, θα ξεκουραστεί. Κάθε. Άρα, ο προπάπους σου έφυγε με τα πλοία του και άφησε ολομόναχο στο σπίτι τον Γάλλο. Στάσου ρε Φροσάκι. Στάσου. Στάσου! Δεν θα πήγαινε στη δουλειά του άνθρωπος! Δεν θα θέλει πάνω το Γάλλο να φυλάει! Ύστερα. Ζήτω η Ελλάς, κυρίες και κύριοι! Ζήτω η Ελλάς! Όλα τα επιθέσεις του εχθρού απεικρούθησαν. Το βεβαίνικα μεν εξές παραμένουν ελληνικά. Ο αρχιστράτηγος διάδοχος είναι όσο ποτέ άλλοτε αισιόδοξος και χαμογελαστός. Χαμογελάστε ελεύθερα κι εσείς με τη βασιλική οδοντόσκονη Μοντεφιόρη. Κι έτσι που ήμουν ολομόναχοι, ο Κόντες άρχισε να μην κοιτά στην προηγιά σου. Η προγιαγιά μου. Μετά και από το ταξίδι και από το ναυάγιο, θα έχει να δει γυναίκα, ποιος ξέρει πόσο καιρό. Θα σφίγγεις μας κάτι. Όχι, όχι. Εκείνη μικροπαντρεμένη, ο Κόντζατς μιλάει όλο γαλλικά, κατάλαβες εσύ μάκι μου. Κατάλαβα. Ο προπάπους μου του σώσε τη ζωή και αυτός για αντάλλαγμα του βάλε κέρα. Τα τυχερά. Αμα αυτή πάλι. Δεν το ήθελε. Καλό είναι εξωμανή. Καλό, καλό. Ύστερα. Άλλο δεν λέγοντας μάκι μου. Δεν είναι σωστό. Αλλά μπορεί να φανταστεί. Αποκλείει την προγιαγιά μου να κεράτωσε τον προπάπο μου. Πού το ξέρεις καλέ, εκεί ήσουνα. Εξάλλου, μη σε νοιάζει εσένα τι έκανε η προηγιά σου που έχει. Θεός το αρέστη, 100 χρόνια πεθαμένη. Εξάλλου, ο Κόντες ήταν ωραίος λέγοντα άνθρωπος. Ξαφνώς γαλανομά της. Όλη η ευγένεια και ερώτηση της Γαλλίας μαζωμένη απάνω του. Τον είδες ρε Φρόσο. Δεν βλέπω εσένα. Δεν είσαι ωραίος, ξύλος, από πατέρα.
Αλλά όχι να βγει και να τάσω προπάμω μου. Κάνε προγιαγιά μου και μπάστα να σου ακούσει. Για το μέλλον μας. Και εξάλλου, αν η Μακαρίτσα δεν έκανε ό,τι έκανε, πώς θα είχαμε σήμερα ένα πρόσωπο να κυκλοφορήσουμε στην κοινωνία. Μπροστά, μάλλον, αλλά σε έκαμε τότε. Γι' αυτό, αν θες να πας μπροστά, είμαστε το μόνο σου και φόλωνε. Κατάλαβες εσύ μάκι μου. Κατάλαβα. Και βέβαια, το πουλώσω και θα πάω μπροστά μάλιστα. Να σου πω, αύριο να έχει τελειώσει. Πρέπει να πάω στο μέτωπο. Αν τη σειρά μου. Άκουσα ότι πάμε άσχημα. Αποκλείεται. Δεν ξεκίνησα ακόμη εγώ. Άκουσε τι άσχημα. Το ξέρετε ότι το έχει κατασταθεί στο μέτωπο όλος ο κόσμος. Θάρρος, κυρίες και κύριοι, μην πανικοβάλλεστε. Ο εχθρός κατέλαβε τη μελούδα. Παρέκαμψε τη Λάρισα και πλησιάζει στη Λαμία. Αλλά δεν φαίνεται πιθανό ότι είναι δυνατόν να φτάσει στις Αθήνας. Ο αριστράτηγος διάδοχος είναι λαμπράς στην υγεία του. Χθες έφαγε στα φάρσαλα χαλουβά και αφού εκοιμήθη σύγχρος, συνεχίζει να επιστρέφει ήσυχος και αμέρινος, ώστε να επανέρχεται για εξεταστικού περιπάτου. Γιατί, κυρίες και κύριοι, διότι χρησιμοποιεί οδόσκονη Μοντεφιόρη και έχει δόντια και ούλα υγιή. Ελάτε, κυρίες και κύριοι, μην τρέπεστε. Εδώ άλλοι δεν τρέπονται για πολλάκις χειρότερα. Αυτά λοιπόν. Αυτά που λέτε, κυρίες και κύριοι, τα πάθαμε στα 1897 και αποχαιρετήσαμε άδοξα το 19ο αιώνα. Μας είχε έρθει με κατσαντόλιδες, ανδρούτσους, κανάριδες, κολοκοτρονέους, καραϊσκάκιδες. Και το κατεβοδώσαμε με μία πολεμόχαρη οπερέτα και με πανάκριβο εισιτήριο, ιδιαίτερα στον εξώσιο. Η Τουρκία δεν ήταν μόνο πιο μεγάλη, πιο πλούσια και πιο πολυάριθμη από εμάς. Ήταν κάτι περισσότερο. Ήταν πολύ κοντά στα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής. Πετρέλαια, στη Σωτήρια είναι το 1973. Μάθαμε καλά τι θα πει. Οι σύμμαχοί μας, Ευρωπαίοι, Πελατατικοί το ήξεραν από τότε. Όσο για την αλήθεια και την ουσία, στην Ιωνία και στα νησιά της, στον Πόντο, στη Θράκη και στην πόλη, ακόμα περιμένουν να ξυπνήσει ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Μαρμαρωμένε βασιλιά, τι όνειρο, τι παρανιά, αντί για σε, αναστήθηκε η δουλειά. Η πόλη πάει, η Σμύρνη στη φωτιά, διπλοχαμένη Αγιά Σοφιά, διπλοχαμένη Αγιά Σοφιά. Μανολιό! Καρφαλιά μου! Σοφούλα μου! Λεγιό μου, πού είσαι! Χρήσαντα! Δημητρό! Σε αυτή την αγιάτρευτη εθνική μας τραγωδία, ο ελληνικότατος θεός μας, ο Χρόνος, έφαγε τόσους πολλούς που για μερικά χρόνια έκαμε αργία για να χωνέψει. Στο μεταξύ, πάει η Μεγάλη Ιδέα, πάει και η Ελλάδα το 5 θαλασσό και το 2 Επίρο. Περάσαμε και το 40 και 41, όπου μας χτύπησαν οι Ιταλοί και οι Γερμανοί παρέα. Εκείνο τον καιρό, όπως σε κάθε δύσκολο καιρό, πολλοί ήταν αυτοί που βγήκαν από το πετσί τους. Άνθρωποι που δεν τους έπιανε το μάτι σου, πέραν το χρώμα και το χνό, με να του φέγγεις στο χέρι. Με το τίποτα ο Γιάννης, ο Τάσος, ο Βάγκος, ο Μανώλης, αυτή η σιωπηλή στρατιά, αυτή η ωραία δική μας, σπρωγόν τον καιρό, κατά την ελευθερία και την ειρήνη. Για μια ειρήνη που τους γέλασε και μια ελευθερία που κρινεύει, φαίνονταν τόσο βαθιά. Σε 2 λεπτά, κυρίες και κύριοι, το έργο μας τελειώνει. Όμως εμείς δεν θα σας αφήσουμε να φύγετε παραπονεμένοι. Και όχι για να σας κάνουμε χάρη, αλλά γιατί έτσι γίνεται και στη ζωή μας. Πάει να πει στον τόπο μας. Ίσως μας είναι βαθιές, το χώμα δικό μας. Κόβω, κόβεις, κόβω. Κόβουμε, κόβεται, κόβουν τα κλαπιά μας. Το κορμό μας. Μα το χώμα ξαναφουσκώνει και μια φορά ξαναβγαίνει και φωνάζει. Εδώ είμαι! Καταπιαστήκαμε με κάτι δύσκολο. Καλέσαμε την τρέλα για βοηθό, αλλιώς δεν θα τα βγάζαμε πέρα. Τρέμαμε με αυτό που αγγίζαμε και τρέμουμε ακόμα. Όμως, εκείνο που θέλαμε ήταν να έρθετε στην παράτησή μας και να μην φύγετε αδιάφοροι. Να διαφωνήσετε, να βρείτε λάθη. Να θυμώσετε, μα να μην φύγετε αδιάφοροι. Και αν σας κακοκαρδίσαμε κάπου, Ή αν σας κάναμε και γελάσατε με πράγματα που δεν θα έπρεπε. Είναι γιατί διαλέξαμε το φαδίδο. Εκεί που η ζωή είναι χύμα, το αστείο, η βλαστήμια, τα ιερά και τα όσια, ο Άγιος και ο Θεοπαίκτης. ο Δράκος είναι εκεί και θα είναι κι αύριο και μεθαύριο με το στόμα ανοιχτό. Ξερογλύφεται, μα δεν θα μας φάει, γιατί η γη χτυπά με 80 σφυγμούς. Ωραίος! Σαν από παλιό τύμπανο! Κάτι γίνεται! Κάτι γίνεται!
ταξίδι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα επίσης να καλωσορίσω και τον Δήμαρχο Ελληνικού και Αργυρούπολης, τον κύριο Κορτζίδη, και να τον ευχαριστήσω για την πρόσκληση που είναι για την θετική μας ομάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επίσης, πριν από λίγο έκανα μία παράληψη, άθελά μου. Κυρία Βουγιουκλή, θα ήθελα να έρθετε πάνω μαζί μου να μου πείτε κάτι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους του Δημάρχου. Είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί. Τώρα στο έργο δεν τα βλέπατε. Δεν υπάρχουν λόγια για αυτό που παρακολουθήσαμε απόψε, παιδιά. Θερμά συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Και δεν φτάνει ούτε ο χώρος. Απ' του χρόνου σε στάδιο. Απ' του χρόνου σε στάδιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω και για την παραχώρηση του χώρου, για την άψογη εξυπηρέτηση και από τους τεχνικούς σας και από την υπεύθυνη του θεάτρου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ σαν Σύλλογος Γονέων, σαν έκτο. Εμείς σας ευχαριστούμε για αυτά που μας προσφέρετε. Πολλές ευχές και από τον Δήμαρχό μας που δυστυχώς είναι εκτός Αθηνών σήμερα. Παιδιά, ειλικρινά είσαστε καταπληκτικοί και υπέροχοι. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους σας. Να είστε καλά. Κύριε Καζάκο, θα μας κάνετε την τιμή. Τι να πούμε τώρα μετά την παράσταση. Εμείς αποφεύγουμε να μιλάμε μετά. Ότι υπόθηκε, υπόθηκε. Εγώ θέλω να, ειλικρινά, να μπορούσα να σφίξω στην αγκαλιά μου ένα-ένα όλα τα παιδιά. Πέρα από τη συγκίνηση που προκαλεί το έργο, μας πετακίσανε τον ενθουσιασμό και τα νιάτα που έχει κλείσει ο Καμπανέλης μέσα στο έργο του. Ήθελα να τον είχα και εκείνον εδώ τώρα, να τον αγκαλιάσω, να έχω το κοριτσάκι του. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση και θέλω έτσι από την καρδιά μου μεγάλο ευχαριστώ και συγχαρητήρια για τέτοια. Ποιος μπορεί να απονείμει εύσημα και τους δασκάλους, το σχολείο, τους γονείς, τα ίδια τα παιδιά, όλους όσους βοήθησαν για να περάσουν τα παιδιά όσο καιρό, κοντά ένα χρόνο, παρέα με αυτό το έργο. Αυτό είναι επίτευγμα. Θα τους αφήσει παρακαταθήκες για όλη τους τη ζωή. Οι αξίες που έχει το έργο μέσα, η γοητεία του, ο αγνός πατριωτισμός του, είναι πολύτιμα υλικά. Και τα παιδιά θα τα κουβαλάνε και θα τα βοηθήσουν να βρουν τον δρόμο τους. Αυτό που είναι το πιο δύσκολο από όλα τα προβλήματα της αιώνας. Έχουν πολύ δύσκολη εποχή μπροστά τους. Τους αφήνουμε δυστυχώς ένα κόσμο άγριο, βάρβαρο, γεμάτο χυδαιότητα, να τα βγάλουν πέρα, αβοήθητα. Έχουμε την πεποίθηση ότι θα βρούνε το δρόμο τους. Γιατί το μεγάλο όπλο είναι η νεότηση, είναι αυτό που κουβαλάνε. Είναι ο ενθουσιασμός και οι τεράστιες ικανότητες που έχουν, που πρέπει να τις αξιοποιήσουν και να γίνουν δημιουργικές. Το έργο θα τα βοηθήσει τα παιδιά σε αυτή την κατεύθυνση. Γιατί έχει αγνότητα μέσα, έχει παρθένα ματιά στα πράγματα και αυτό είναι πολύτιμο. Τι να κρατήσει κανείς από τα τραγούδια που είπαν, από τα λόγια που είπαν. Ένα πολύ σημαντικό είναι
ότι οι αγώνες δεν φελάνε, το αίμα το χυμένο αν δεν ξοφλάνε. Είναι να τριχιάζει κανείς και να συναισθάνεται την ευθύνη που κουβαλάει ο καθένας μας, είτε την κουβάλισε είτε την πέταξε από πάνω του, αλλά που πρέπει τα παιδιά θέλουν δεν θέλουν να την πάρουν στην πλάτη τους. Γιατί και αυτό που λέμε πατρίδα και ο τόπος μας και οι άνθρωποι μας από εσάς θα περιμένουν να σωθούμε. Έχετε να είσαστε πιο υπεύθυνοι και πιο δημιουργικοί από τους μεγάλους. Οι μεγάλοι κάναμε λάθη πολλά. Εσείς δεν πρέπει να κάνετε. Το έργο έχει μέσα ένα ιστό που αν συγκινηθείτε από αυτό και βοητευτείτε από αυτή την ιδέα του αγωνιζόμενου ανθρώπου που έχει μέσα και όχι του υποταγμένου, θα σώσετε τη ζωή σας και μαζί με αυτό θα σωθούμε κι εμείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτυχε τώρα. Έτυχε. Έχουμε 2013. Κλείνουν 60 χρόνια και το λέω με την ευκαιρία ότι ο σκηνοθέτης της παράστασης είναι ο γιος ενός παλιού μου συμμαθητή από το 1953 στην κινηματογραφική σχολή του Σταυράκου, ο Γιώργος ο Πετρίδης. Είδατε που λένε τίποτα δεν πάει χαμένο. Τον εβλέπω μία στα 20 χρόνια. Τρόμαξα να τον γνωρίσω τώρα. Χαιρετηθήκαμε και μου λέει δεν με θυμήθηκες. Αλλά είδατε, ο γιος του πάει συνέχεια. Και να, είδαμε αυτό το θαύμα απόψε. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ δεν συνηθίζω να μιλάω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πολλά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά. Νομίζω είναι τα παιδιά που το αξίζουν σήμερα. Μπράβο και στον κύριο Πετρίδη, συγχαρητήρια. Καταπιαστήκατε από κάτι πολύ δύσκολο, πρέπει να το πούμε, αλλά καλέσατε την Τρέλα για βοηθό, η οποία σας βοήθησε πάρα πολύ και συγχαρητήρια και πάντα την Τρέλα να έχετε βοηθό. Ευχαριστώ. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για το σκηνοθέτη φίλο Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχω να πω τίποτε περισσότερο από τους ανθρώπους που μιλήσανε. Καταλαβαίνετε πώς νιώθω. Μόνο ένα πράγμα. Ας κρατήσουμε αυτόν τον πολιτισμό στην καθημερινότητά μας. Στην κάθε μικρή λέξη που θα ανταλλάσσουμε μέσα στο σπίτι μας. Ας δυναμώσουμε τις αξίες, ας κρατήσουμε αυτή τη συλλογική προσπάθεια, αυτό το ομαδικό πνεύμα, αυτή την αλληλοκάλυψη και αυτή την αλληλοστήριξη που δείξαν αυτά τα παιδιά εδώ. Κάτι που λείπει από την εποχή μας. Όλα τα υπόλοιπα θα τα βρούμε στον δρόμο. Πρέπει όμως εμείς να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από το Σύλλογο Γονέων για τον εθελοντισμό τους, για την αγάπη τους, για το ταξίδι τους, στην κυρία Διαμαντή, στην κυρία Πανασοπούλου και στην κυρία Βασιλάκη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παιδιά,
Ο Νίκος, η Ευγενία, ο Βαγγέλης. Ματίνα που είναι. Δεν την είναι. Κάπου θα είναι, δεν μπορεί. Ο Βαγγέλης πάει το